Γεια σου Μιχάλη. Γεια σου Κωνσταντίνε. Σε ευχαριστώ που μας δέχτηκες στο γυμναστήριό σου για να δείξουμε το τεστ της ισορροπίας του Bios Balance. Να είσαι καλά. Είσαι έτοιμος? Ανέτοιμος. Ωραία. Θέλω να είσαι σε θέση προσοχής με τις στέρνες και τις μύτες των ποδιών σου ενωμένες. Σήκωσε τα χέρια σου στη θέση έκτασης. Εγώ με το χέρι μου θα ασκήσω κάθετη πίεση στον αγώνα σου. Αντιστάσου. Ωραία. Θα επαναλάβουμε την άσκηση, αλλά τώρα θέλω να έχεις και το ένα σου πόδι σηκωμένο. Πάλι με το χέρι μου ασκώ κάθετη πίεση στον αγώνα σου. Αντιστάσου όσο μπορείς. Ωραία. Θα επαναλάβουμε πάλι την άσκηση. Τώρα θέλω να φοράς και το βραχιόλι Bios Balance στο χέρι σου. Θα ασκήσω πάλι κάθετη πίεση. Αντιστάσου όσο μπορείς. Κάντε και εσείς το τεστ ισορροπίας του Bios Balance όπως ο Μιχάλης Μουρούτσος και δείτε πόσο καλύτερα αντιδρά το σώμα σας.